Υπάρχουν έντονες αντιδράσεις για τις νέες ταυτότητες. Θέλουμε την θέση τη δική σας. Το θέμα, ακούστε λίγο, αρχίζει και γραφικοποιείται και με ενοχλεί. Το θέμα είναι πολιτικό. Είναι οικονομικό, αλλά είναι και θρησκευτικό. Όταν επισέρχεσαι στο θρησκευτικό ζήτημα, στο ζήτημα της πίστης, τότε γραφικοποιείσαι. Το πιστεύω είναι βιωματικό. Πιστεύω τη λέει η Ορθοδοξία, δεν θα πάρει ταυτότητα. Δικαίωμά σου, είναι επιλογή σου. Αλλά αν το κάνει σημαία, τότε έχει ένα πρόβλημα, ξέρετε. Να απαντήσεις στο σύστημα. Έχουμε δύο δεδομένα. Πρώτον, είναι απευθείας ανάθεση η ιστορία αυτή αξίας 800 εκατομμυρίων ευρώ, ναι ή όχι? 800 εκατομμύρια ευρώ απευθείας ανάθεση. Είναι αλήθεια ότι η εταιρεία που θα αναλάβει τις ταυτότητες είναι η ίδια εταιρεία που κάνει τις εκλογές στην Ελλάδα ή ένα μεγάλο μερίδιο αυτές? Υπάρχει απόφαση του ΣΤΕ. Απόφαση του ΣΤΕ, αν δεν κάνω λάθος, είναι του 2020 ή 2021. Παράνομα τα στοιχεία υπηρεσιών ηλεκτρονικής διακυβέρνησης για τις νέες ταυτότητες. Η κυβέρνηση λοιπόν πώς βάζει στις νέες ταυτότητες και στοιχεία με προσωπικά δεδομένα που το ΣΤΕ είπε ότι είναι παράνομο? Βάλανε ένα δύναται για να καλύψουν την παρανομία τους. Έτσι κάνουν πάντα. Καλύπτουν τις παρανομίες τους με λέξεις. Βαφτίζουν το κρέας ψάρι. Αυτοδικία, κυνηγή κεφαλών. Το ΣΤΕ είναι ξεκάθαρο. Όχι προσωπικά δεδομένα στις ταυτότητες. Άρα δεν θα βγάλετε εσείς την νέα ταυτότητα? Εγώ θα παλέψω για να μην βγάλω ταυτότητα. Τι προτείνει η ελληνική λύση για να μην τη χαστούμε? Πρόταση δεν θέλετε? Ναι, ελάτε. Δημοψήφισμα. Και απαντήσεις όμως δεν. Να απαντήσει η ελληνική κοινωνία. Ακούστε, δεν θα απαντήσετε ούτε εσείς ούτε εγώ. Δημοψήφισμα θα απαντήσει ο ελληνικός λαός, ναι. Κάποια στιγμή ταυτότητες. σε αυτή τη χώρα να κάνουμε και δημοψήφισμα. Άρα υποστηρίζετε, κύριε Πρόεδρε, και τα συλλαλητήρια που διοργανώνονται? Όποιος θέλει πηγαίνει. Όποιος θέλει πηγαίνει. Εσείς... Αλλά επειδή δεν ξέρω ποιοι τα κάνουν τα συλλαλητήρια, ποιοι είναι αυτοί οι φορείς, δεν μπορώ να βγω δημοσίως και να πω πηγαίνετε. Όποιος θέλει θα πάει. Όπως πήγα σε συλλαλητήρια για τη Μακεδονία και μας πρόδωσε η Νέα Δημοκρατία, γιατί πήγα και εγώ σε συλλαλητήρια για τη Μακεδονία. Και ήταν και εκεί βουλευτές της Νέας Δημοκρατίας. Μας πρόδωσε. Τώρα λοιπόν, όποιος θέλει πηγαίνει, στηρίζει την επιλογή. Από εκεί πέρα όμως, μη γραφικοποιήσουμε αυτή την ιστορία. Το να βλέπω εγώ την εικόνα του Ιησού μας. Έτσι, εικόνα. Να την κρατάει κανένας τύπος. Και να την ταρακουνάει και να λέει ότι δεν παίρνω ταυτότητες, αυτό αισθητικά αλλά και θρησκευτικά μου είναι αποκλειστικό. Είμαι Ορθόδοξος Χριστιανός, αλλά αυτό δεν το βλέπω σωστό.